Αγαπητές φίλες και φίλοι, σήμερα θα παρουσιάσουμε τη νέα συλλογή της Ασλάνης Home για την άνοιξη-καλοκαίρι του 2016 στα ριχτάρια. Το ριχτάρι σαν είδος είναι ένα πάρα πολύ δημοφιλές προϊόν, το οποίο μας προσφέρει τη δυνατότητα να διακοσμήσουμε το χώρο μας, να ανακαινήσουμε το σαλόνι μας, να το προστατέψουμε κυρίως. Και η νέα συλλογή της Ασλάνης Home με τα καλοκαιρινά μας χρώματα, σε μπλε αποχρώσεις, σε σχέδια μοντέρνα, λίγο πιο κλασικά, μονόχρωμα, μας δίνει αυτή την ευκαιρία με τον καλύτερο τρόπο. Όλα τα ριχτάρια είναι 100% βαμβάκι, έχουν επιστοποίηση Ecotex, που σημαίνει ότι είναι απαλλαγμένα από επιβλαβή στοιχεία, είναι εντελώς τα νήματά τους υποαλλεργικά, που σημαίνει ότι είναι φιλικά προς το περιβάλλον και αν κάποιος έχει αλλεργίες στα παιδιά του κλπ. Όλα τα σχέδια για την άνοιξη καλοκαίρι του 2016 μπορούν να συνδυαστούν μεταξύ τους, δηλαδή να κάνετε συνδυασμό μονόχρωμο με μπριμέ, mix and match, να βάλετε διαφορετικά μαξιλαράκια έτσι ώστε να δώσετε το δικό σας στυλ στη διακόσμηση του χώρου σας. Βγαίνουν σε όλες τις διαστάσεις για πολυθρόνα, για μονοθέσιο καναπέ, διθέσιο, τριθέσιο, τετραθέσιο και διακοσμητικά μαξιλαράκια, έτσι ώστε να καλύπτουν όλες τις ανάγκες. Και επίσης πλένονται κανονικότατα στο πλυντήριο, στεγνώνουν πάρα πολύ εύκολα και είναι μία από τις οικονομικότερες λύσεις για να προστατεύσετε το πολύτιμο σαλόνι σας ή να αλλάξετε εντελώς τη διακόσμηση του χώρου σας εν όψη του καλοκαιριού.